Αλλά τι κάνατε? Καλημέρα, καλημέρα. Εισβολή στη ΓΕΣΕΕ. Τι έγινε? Σας κατηγορούν ότι δίρατε κόσμο. Καλά, πρώτη φορά είναι η τελευταία. Βέβαια, το γεγονός δεν είναι. Που σας κατηγορούν. Τι πράγμα? Που μας κατηγορούν. Βέβαια, το μας κατηγορούν είναι κομμάτι και τη δικιά σου προπαγάνδα. Αυτό κάναν τώρα εδώ δύο μήνες. Έχει βαρεθεί ο κόσμος να του ακούει ότι κάνουμε, πώς το λένε, επεισόδια, ότι παράμε, ότι κάνουμε, ότι εισβάλλουμε κτλ. Όταν οι εργαζόμενοι πάνε να παρακολουθήσουν το συνέδριο της ΓΕΣΕΕ, της ανώτατης τριτοβάθμιας συνδικαλιστικής οργάνωσης, είναι εισβολής. Όταν αυτοί γεμίζουν με 100 και πλέον μπράβους, φουσκωτούς, τους έχουν προσλάβει από τα σχολιά, πώς τα λένε αυτά, των πολεμικών τεχνών από τη Ρόδο, και τους έχουν ακροβολήσει πάνω κάτω δεξιά αριστερά, αυτό δεν είναι ούτε εισβολή, ούτε βία, ούτε απειλή, ούτε τρομοκρατία, ούτε τίποτα. Είναι τρομερό, δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δηλαδή, κύριε Παπαγεωργίου, μισό λεπτό. Δηλαδή εσείς μας λέτε ότι η διοίκηση της ΓΕΣΕΕ είχε προσλάβει μπράβους της νύχτας και τους είχε βάλει... Δεν το λέω. Ποιος το λέει, εσείς το λέτε. Ποιος το λέω. Μα δεν είναι ότι επειδή το λέω εγώ είναι έτσι. Τέλος, το παραδεκτική ίδια. Ναι, ήταν. Είπα, μάλιστα δεν τους προσλάβαμε εμείς. Λέει, τους προσέλαβε, λέει, το ξενοδοχείο. Και το ξενοδοχείο τζάμπα τους προσέλαβε. Ωραία, μας δηλαδή, είπε. Έχουν όχι, όχι. Μισό λεπτό. Μας είπε και ο κύριος Γιάτης που βγάλαμε, ένας άλλος εκπρόσωπος. Ναι, ξέρω. Λοιπόν, και αυτός μας είπε ότι όντως είχε μπράβους, είχε συστήματα ασφάλειας, security, πέρναγες, ξαναπέρναγες κλπ. Και αυτός είναι λόγος. Εσείς να εισβάλλετε και να στείλετε στο νοσοκομείο ανθρώπους, τον Τιουτσούκη, πώς τον λένε. Να στείλουμε στο νοσοκομείο ανθρώπους. Έτσι λέει ένας, στο νοσοκομείο. Ο κύριος Τιουτσούκης που είναι γενικός γραμματέας. Κύριε Φελέκη, ακούστε, ναι, για ακούστε να σας πω. Για ακούστε πείτε, το φοβερό πράγμα. Ναι. Καταγγείλαμε χτες ότι εκτός από εμάς, γιατί εγώ ως μέλος διοίκησης ΓΕΣΕΕ επιχείρησα να μπω χτες μέσα στο ξενοδοχείο και με πέταξαν απ' έξω, αλλά δεν μου επιτρέψαν ούτε καν να μπω στο ξενοδοχείο. Μέλος διοίκησης ΓΕΣΕΕ, ακούστε τώρα. Εκτός από αυτό. Εκτός από αυτό το χθεσινό, απαγόρευσαν σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να παρακολουθήσουν το τι γίνεται στο χώρο του συνεδρίου κτλ. Αυτό το δηλαδή, είδαμε, έβγαλε και η ανακοίνωση η ΕΣΥΑ. Λοιπόν, δεν σας φαίνεται παράξενο που όταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι εκεί, δεν πάει κανένα στο νοσοκομείο, δεν καταγγέλει ότι τους γροθοκοπάνε κτλ. Και όταν αποκλείουν οι ίδιοι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με συγχωρείτε, δεν υπάρχουν πλάνα με επεισοδίων. Μία ώρα είναι στο νοσοκομείο και την άλλη ώρα είναι στο συνέδριο και την άλλη ώρα είναι στα κανάλια. Και να μην πω τώρα καμιά βαριά κουβέντα. Ακούστε, αυτά είναι φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Και θέλουν να φύγει το πλάνο από το κύριο. Ποιο είναι το κύριο? Αυτό που ήταν και την περασμένη φορά που κουβεντιάζαμε και κατά τη διάρκεια του συνεδρίου της Καλαμάτας και ούτω καθεξής. Θέλουν να γίνει συνέδριο. Να αμέτοιμο χαμέτη με τους εργοδότες. Να βάλει τους εργοδότες μέσα στη ΓΕΣΕΕ. Το έχουμε πει 10.000 φορές ότι και στον ποδιού το κέρατο να πάνε, εμείς αυτό το πράγμα δεν πρόκειται να το επιτρέψουμε δηλαδή, όσο περνάει από το χέρι. Δηλαδή, κύριε Παπαγεωργίου, δεν τους αφήσατε στην Καλαμάτα, δεν τους αφήσατε στη Ρόδο. Τώρα να επιχειρήσουν... Δεν τους αφήσαμε. Ναι, εμπάσχετος. Δεν τους αφήσαμε. Ναι. Θέλουμε να γίνει συνέδριο πραγματικό. Αλλά επεισόδια. Στο βίντεο βλέπουμε επεισόδια. Πραγματικό όπως το εννοείτε εσείς. Είναι λίγο υποκειμενικό, δεν είναι? Γιατί αυτό δεν είναι? Εγώ θέλω, καλοπροέρετα, να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί αυτό δεν είναι πραγματικό συνέδριο και είναι συνέδριο αυτό που θέλετε εσείς? Δηλαδή, ποιος το κρίνει αυτό? Ποιος το κρίνει αυτό? Ναι. Μα συγγνώμη τώρα, αν βάλω εμένα που είμαι ένας εργαζόμενος, βάλω δίπλα μου τον πρόεδρο 4 ανωνύμων εταιριών. Πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο, να κάθε δίπλα μου να ψηφίζει για το μέλλον των εργαζομένων. Μισό λεπτό, δεν είναι εκλεγμένοι όλοι αυτοί που είναι εκπρόσωποι στο συνέδριο της ΓΕΣΕΕ? Δεν είπαμε ότι είναι όλοι. Α, ακούστε τώρα το εκλεγμένοι να σας πω. Αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Δηλαδή, μήπως είναι υποκειμενικό όλο αυτό που βλέπετε εσείς? Ναι. Μα να σας πω πως είναι εκλεγμένοι. Ειλικρινά το λέω καλοπροαίρετα έτσι. Μα και εγώ καλοπροαίρετα σας λέω. Αυτή η συγκεκριμένη κυρία που έλεγε χαμογελάτε γιατί παίρνει 400% αύξηση σχέση με το 0. 500 ευρώ, άρα 300% αύξηση, ενάστε και ευχαριστημένοι. Αυτή πρέπει να την παλέψουμε όλοι μαζί. Όλοι όσοι πιστεύουμε σε μια άλλη δίκαιη χώρα, πρέπει να την παλέψουμε όλοι. Έβαλε τους εργαζόμενους να πάνε να ψηφίσουν. Λοιπόν, ακούστε, αυτά γίνονται. Ήταν συνέδρος αυτή. Το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα είναι το καταστατικό. Ήταν συνέδρος αυτή. Πρέπει κάποια στιγμή να μην γίνει κουρελόχαρτο. Κύριε Παπαγεωργίου, ήταν συνέδρος αυτή, είναι συνέδρος. Ποιο? Αυτή η κυρία με το 300%. Ευτυχώς όχι στην ΓΕΣΕΕ, δεν ξέρω αν γινόταν και το συνέδριο της Ομοσπονδίας. Εγώ θα πήγαινα την κλωτσίσω. Αν γινόταν το συνέδριο της Ομοσπονδίας Ιδιωτικών Υπαλλήλων, μπορεί να ήταν και εκεί. Εννοείται. Πάντως, γιατί οι άλλοι δεν είναι, συγγνώμη, ο αντιπρόεδρος Τράπεζας Υπούρου δεν είναι εργοδότης. Τι? Συγγνώμη, ο ιδιοκτήτης Πούλμαν
δεν είναι εργοδότης. Για να καταλάβω δηλαδή τώρα. Ο άλλος που είναι στην αναπτυξιακή κυλική ΑΕ δεν είναι εργοδότης. Εντάξει, είναι διαφωνίες τώρα ποιοι θεωρούνται εργαζόμενοι και ποιοι όχι. Έτσι, ναι. Ναι, τώρα, ναι, ναι. Αυτό έχει κρυφτεί. Δηλαδή, ένας οδηγός ιδιοκτήτης Πούλμαν είναι εργαζόμενος ή όχι, ρωτάω. Μα δεν έχει ένα Πούλμαν, δεν το καταλάβατε. Δεν σας λέω ότι έχει ένα Πούλμαν κάποιος. Είναι αυτοαπασχολούμενος. Είναι ιδιοκτήτης Πούλμαν, πληθυντικός αριθμός. Πώς να σας το πω. Ναι. Έχει εργαζόμενους. Πώς να το πω, να το καταλάβω. Ναι, αυτός δεν είναι. Γι' αυτό λέω ότι δεν είναι εκείνα πράγματα τα οποία με στοιχεία τα δίνουμε τώρα. Τι θα κάνουμε τώρα. Να σας πω και για. Φανταστείτε να τα παρατήσουμε. Και για τη δήλωση αυτή του Κιουτσούκης, πώς λέγεται, ότι ο Κουτσούμπας είναι αρχηγός εγκληματικής οργάνωσης. Απαράδεκτος, έτσι, το καταδικάζω. Αυτό σας λέω. Για να πει ο εκπρόσωπος του πάμε να δώσει μια απάντηση. Ναι. Κρίνετε τη σοβαρότητα του καθενός από αυτά που λέει. Ναι. Δεν είναι όλοι έτσι, ακούστε, για να μην τρελαθούμε, δεν είναι όλοι οι σύνεδροι έτσι. Ναι. Ακόμα και με αυτούς με την πλειοψηφία των συνέδρων, ξέρετε, διαφωνούμε. Έχουμε άλλη γραμμή, έχουμε άλλη λογική κτλ. Διαφωνούμε. Ναι. Αλίμονο όμως αν ήταν όλοι σαν κι αυτόν. Ή σαν τον Παναγόπουλο ή σαν κι αυτόν. Αλίμονο αν ήταν τέτοιοι. Μόνο αυτό έχω να σας πω. Ο Παναγόπουλος δεν έκανε κάτι, δεν είπε τίποτα Παναγόπουλος. Αν είπε, λέει, δείτε τις σημερινές δηλώσεις. Θα βγάλουμε αύριο. Δείτε τις σημερινές δηλώσεις. Αύριο θα βγάλουμε. Κύριε Παπαγεωργίου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Είναι σαφής η τοποθετήση σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θέλω να μάθω πότε θα γίνει τώρα το επόμενο συνέδριο. Δεν θα ρωτήσει τον Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου σου είπε, σου λέει όπου και να πάνε, εμείς θα είμαστε εκεί. Το προηγούμενο, το επόμενο συνέδριο, νομίζω ότι είναι έκπτωτη διοίκηση από τις 24 του μήνα. Αυτό θα πει. Άρα θα οριστεί διοίκηση από το πρωτοδικείο. Είτε οριστεί διοίκηση, είτε ξαναπάνε να επαναλάβουν το συνέδριο με διορισμένη είτε με εκλεγμένη. Εμείς λέμε έξω οι εργοδότες από τα σωματεία. Τέλος. Αυτό είναι η δήλωσή μας και κάθε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και εσείς.